Κάθε χρόνο, χιλιάδες άνθρωποι σε ολόκληρο τον κόσμο αναφέρουν θεάσεις παράξενων εναέριων φαινομένων και εμπειρίες που δεν ταιριάζουν εύκολα σε καμία γνωστή εξήγηση. Ωστόσο, μέχρι σήμερα, καμία από αυτές τις αναφορές δεν έχει επιβεβαιωθεί ως αδιαφυσβήτητη απόδειξη εξωγήινης παρουσίας. Κι όμως, το ερώτημα παραμένει: είμαστε μόνοι στο σύμπαν? Ή μήπως το πραγματικό πρόβλημα δεν είναι η απουσία εξωγήινης ζωής, αλλά η αδυναμία μας να την αντιληφθούμε? Γεια σας, είμαι η Μαρία και βλέπετε το Mathematrix. Αν σας ενδιαφέρουν τα βίντεο που προκαλούν τη λογική, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο. Εδώ και χρόνια ψάχνουμε το διάστημα με γιγαντιαία τηλεσκόπια, στέλνουμε δορυφόρους και περιμένουμε να πιάσουμε κάποιο ραδιοφωνικό σήμα από μακρινούς γαλαξίες. Κάνουμε όμως το πιο εγωιστικό λάθος στην ιστορία της επιστήμης. Υποθέτουμε αυθαίρετα ότι ένας εξωγήινος πολιτισμός πρέπει να έχει τη δική μας πρωτόγονη βιολογία, να χρησιμοποιεί την ίδια τεχνολογία και να κινείται στις ίδιες διαστάσεις. Για χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι πίστευαν ότι έβλεπαν ολόκληρο τον κόσμο γύρω τους. Σήμερα γνωρίζουμε ότι αντιλαμβανόμαστε μόνο ένα ελάχιστο κλάσμα όσων υπάρχουν πραγματικά. Η σύγχρονη νευρολογία και η κβαντική φυσική αποδεικνύουν κάτι συγκλονιστικό. Είμαστε βιολογικά τυφλοί. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν είναι ένα ανοιχτό παράθυρο στην πραγματικότητα, αλλά ένας βιολογικός υπολογιστής. Κάθε δευτερόλεπτο, οι αισθήσεις μας δέχονται περίπου 11 εκατομμύρια μονάδες πληροφορίας από το περιβάλλον. Από αυτόν τον καταιγισμό, το μυαλό μας επεξεργάζεται συνειδητά μόλις 50 μονάδες πληροφορίας. Το υπόλοιπο 99,99% της πραγματικότητας διαγράφεται αυτόματα. Αν ο εγκέφαλός μας δεχόταν όλη την πληροφορία, το σύστημα θα κατέρεε σε ένα δευτερόλεπτο. Επομένως, αυτό που αποκαλούμε πραγματικότητα δεν είναι ολόκληρος ο κόσμος. Είναι ένα απλοποιημένο μοντέλο κατασκευασμένο από τον εγκέφαλό μας ώστε να εξυπηρετεί την επιβίωση. Αν το βιολογικό μας λογισμικό έχει προγραμματιστεί να αγνοεί οτιδήποτε δεν εξυπηρετεί την άμεση επιβίωσή μας, τότε μία εξωγήινη παρουσία απλά κόβεται στο φιλτράρισμα. Αυτό γίνεται ακόμη πιο ξεκάθαρο αν αναλογιστούμε τη φυλακή των αισθήσεών μας. Τα μάτια μας αντιλαμβάνονται μόνο ένα πυροελάχιστο τμήμα του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Γύρω μας ταξιδεύουν συνεχώς ραδιοκύματα, μικροκύματα, υπέρυθρη και υπεριώδης ακτινοβολία, ακτίνες Χ και πολλές άλλες μορφές ενέργειας που υπάρχουν πραγματικά, αλλά παραμένουν εντελώς αόρατες για μας. Ζούμε μέσα σε ένα ωκεανό πληροφοριών, τον οποίο σχεδόν δεν αντιλαμβανόμαστε. Και ίσως αυτό να εξηγεί γιατί, παρά την τεχνολογική μας πρόοδο, εξακολουθούμε να καταγράφουμε φαινόμενα που δεν κατανοούμε πλήρως. Το 2026 η Αμερικανική κυβέρνηση δημοσιοποίησε εκατοντάδες αποχαρακτηρισμένα αρχεία για άγνωστα εναέρια φαινόμενα, περιλαμβάνοντας μαρτυρίες πιλότων, στρατιωτικές αναφορές και βίντεο που παραμένουν αντικείμενο συζήτησης. Το πιο χαρακτηριστικό είναι το περιστατικό των πορτοκαλί σφαιρών, που φέρονται να καταδίωξαν στρατιωτικά αεροσκάφη σε πεδίο δοκιμών όπλων. Το εντυπωσιακό είναι ότι αποτελεί μαρτυρία υψηλόβαθμου αξιωματούχου πληροφοριών. Σύμφωνα με τα έγγραφα, φωτεινές σφαίρες παρατηρήθηκαν να ακολουθούν μαχητικά αεροσκάφη και το περιστατικό δεν έλαβε ποτέ οριστική εξήγηση στις δημόσιες αναφορές. Πιθανότατα
δεν διαθέτουμε τα κατάλληλα μέσα για να ερμηνεύσουμε όλες αυτές τις καταγραφές. Και δεν χρειάζεται καν να κοιτάξουμε το διάστημα για να το διαπιστώσουμε. Αρκεί να κοιτάξουμε τον ίδιο μας τον πλανήτη. Ακόμα και εδώ, στη Γη, διαφορετικά είδη ζουν μέσα σε εντελώς διαφορετικές εκδοχές της πραγματικότητας. Φαντάσου να πετάς στον αέρα, να βλέπεις τον κόσμο σαν πιλότος μαχητικού αεροσκάφους με ψηφιακή οθόνη μέσα στα μάτια σου. Αυτή είναι η καταπληκτική υπερδύναμη των περιστεριών. Κβαντικά μάτια. Μέσα στα μάτια τους υπάρχει μία πρωτεΐνη που αντιδρά στο φως του ήλιου χρησιμοποιώντας τους κανόνες της κβαντικής φυσικής. Το αόρατο μαγνητικό πεδίο της Γης χτυπά αυτή την πρωτεΐνη και μεταμορφώνεται σε φωτεινές ανακλάσεις. Καθώς το περιστέρι στρίβει το κεφάλι του, αυτές οι ανακλάσεις αλλάζουν σχήμα, δείχνοντάς του τον βορρά και τον νότο σαν ένα τρισδιάστατο φωτεινό ολόγραμμα που επιπλέει στον αέρα. Με τον ίδιο τρόπο βλέπουν και τα αποδημητικά πουλιά. Τα φίδια επίσης διαθέτουν ειδικά αισθητήρια όργανα που ανιχνεύουν την υπέρυθρη ακτινοβολία. Οι μέλισσες βλέπουν το υπεριώδες φως. Έτσι, πάνω στα πέταλα των λουλουδιών διακρίνουν φωτεινά μοτίβα και διαδρόμους προσγείωσης που για μας απλώς δεν υπάρχουν. Οι νυχτερίδες εκπέμπουν υπερηχητικά κύματα και ο εγκέφαλός τους μετατρέπει τον ήχο σε μία λεπτομερή τρισδιάστατη εικόνα του χώρου, επιτρέποντάς τους να πετούν με απόλυτη ακρίβεια μέσα στο σκοτάδι. Όλα αυτά τα ζώα ζουν στον ίδιο πλανήτη με μας. Αναπνέουν τον ίδιο αέρα, κινούνται στον ίδιο χώρο κι όμως αντιλαμβάνονται πλευρές της πραγματικότητας που για τον άνθρωπο είναι εντελώς αόρατες. Αν συμβαίνει αυτό εδώ, στη Γη, τότε γιατί να θεωρούμε δεδομένο ότι μία εξωγήινη νοημοσύνη θα αντιλαμβάνεται το σύμπαν με τρόπο παρόμοιο με το δικό μας, εφόσον εξελίχθηκε σε ένα διαφορετικό πλανήτη, κάτω από διαφορετικές συνθήκες και διαφορετικό άστρο, ίσως διαθέτει αισθήσεις που ούτε καν μπορούμε να φανταστούμε και για μας να παραμένουν αθέατοι. Η ιστορία της επιστήμης είναι γεμάτη από πράγματα που κάποτε ήταν αόρατα. Για χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι δεν γνώριζαν την ύπαρξη των βακτηρίων. Τα ραδιοκύματα υπήρχαν πριν το ανακαλύψουμε. Οι ακτίνες Χ περνούσαν γύρω μας πολύ πριν κατασκευάσουμε τις συσκευές που μπορούσαν να τις ανιχνεύσουν. Το γεγονός ότι δεν μπορούμε να δούμε κάτι σήμερα δεν σημαίνει απαραίτητα ότι δεν υπάρχει. Σημαίνει ίσως ότι δεν έχουμε βρει ακόμα τον τρόπο να το παρατηρήσουμε. Το πρόβλημα γίνεται ακόμα πιο βαθύ όταν εξετάσουμε τις ίδιες τις διαστάσεις του χώρου, καθώς εμείς είμαστε περιορισμένοι στις τρεις διαστάσεις. Φανταστείτε ένα μυρμήγκι που περπατά πάνω σε ένα επίπεδο χαρτί. Για το μυρμήγκι, ο κόσμος έχει μόνο δύο διαστάσεις. Μπροστά, πίσω, δεξιά και αριστερά. Δεν έχει την παραμικρή ιδέα για το τι σημαίνει η λέξη πάνω. Αν κάποιος τοποθετήσει ένα αντικείμενο ακριβώς πάνω από το μυρμήγκι, χωρίς να αγγίξει το χαρτί, το μυρμήγκι δεν θα το δει ποτέ. Το αντικείμενο είναι εκεί. Είναι τεράστιο, αλλά βρίσκεται εκτός της διάστασής του. Αν μία εξωγήινη νοημοσύνη λειτουργεί στην τέταρτη ή την πέμπτη διάσταση, ο τρισδιάστατος εγκέφαλός μας απλά αδυνατεί να τη συλλάβει. Το όριο της αντίληψής μας δεν καθορίζεται μόνο από το τι υπάρχει γύρω μας, αλλά κυρίως από το με τι μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε. Αν υπάρχει κάτι που δεν αντανακλά φως, δεν παράγει ήχο, δεν αλληλεπιδρά με τις αισθήσεις μας ή με τα όργανά μας, πώς θα γνωρίζουμε ότι υπάρχει? Ο βιολογικός εξοπλισμός του εγκεφάλου μας έχει εξελιχθεί για να επιβιώνει σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, όχι για να ανιχνεύει κάθε πιθανή μορφή ύπαρξης.
Έτσι, δεν ξέρουμε πραγματικά αν είμαστε μόνοι στο σύμπαν ή είμαστε απλώς φυλακισμένοι στη βιολογία μας. Εμείς περιμένουμε ραδιοσύματα, ενώ οι πιο προηγμένοι πολιτισμοί μπορεί να χρησιμοποιούν μορφές επικοινωνίας που δεν έχουμε ακόμα ανακαλύψει. Φαίνεται λοιπόν πως το μεγαλύτερο μυστήριο του σύμπαντος δεν είναι τι υπάρχει εκεί έξω, αλλά τι υπάρχει ήδη γύρω μας και παραμένει πέρα από τα όρια της αντίληψής μας. Εσείς τι πιστεύετε, είμαστε μόνοι στο απέραντο σύμπαν? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να αμφιβάλλετε για όσα βλέπετε.